Αμήν. Όφθησαν επηγέτης αμβήσουν νοτίδος αμυρήν και ανεκαλύφθη θάλασσης κείμενουσις τα θεμέλια τη καταιγίδη νεύματι. Ταύτη γαρεπετήμησας περιουσίων λαών δέσωσας άδοντα επινοικίων ύμνων σοι Κύριε. Όφθησαν επηγέτης αβήσουν νοτίδος αμύριν και ανεκαλύφθη θάλασσης κείμενουσις τα θεμέλια τη καταιγίδη νεύματι. Ταύτης γαρεπετήμησας περιουσίων λαών δέσωσας άδοντα επινοικίων ύμνων σοι Κύριε. Στόματος εκνηπίων ακάκων και θύλαζων των ένων, των σώνη και των κατηρπίσω καταλύσε των αντίπαλων και εκδικήσε πάθη σταυρού την πτώσιν του παλαιάδαμ δια ξύλου αναστήσε τούτον δε άδοντα επινοικίων ύμνων σοι Κύριε. Στόματος εκνηπίων ακάκων και θύλαζων των ένων, των σώνη και των κατηρτήσεων καταλύσε των αντίπαλων και εκδικήσε πάθη σταυρού την πτώσιν του παλαιάδαμ δια ξύλου αναστήσε τούτον δε άδοντα επινοικίων ύμνων σοι Κύριε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ένεσιν εκκλησία οσίων το ενικούν της Υιών, σοι Χριστέ προσφέρει, εν σοι δε Ισραήλ το ποιητή αυτού χέρι, και όροι έθνη αντίτυπα λιθοκάρδια, εκ προσώπου σου η Γαλλιάσαντο, άδοντα επινοικίων ύμνων σοι Κύριε. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ένεσιν εκκλησία οσίων το ενικούν της Υιών, σοι Χριστέ προσφέρει, εν σοι δε Ισραήλ το ποιητή αυτού χέρι, και όροι έθνη αντίτυπα λιθοκάρδια, εκ προσώπου σου η Γαλλιάσαντο, άδοντα επινοικίων ύμνων σοι Κύριε. Ναούσαν ακρότομον προστάγματις ως στερεάν εφύλασε πέτραν Ισραηλίτης λαός, είδε πέτρας η Χριστέ υπάρχεις και ζωή, εν εστερεώθη εκκλησία κράτουσα, ως αναευλογημένος ο ερχόμενος. Ναούς ανακρότομον προστάγματισον
στερεάν εθύλασε πέτραν, Ισραηλίτης λαός, είδε πέτρας η Χριστέ υπάρχεις και ζωή, ενή εστερεώθη εκκλησία κράζουσαν, ως αναευλογημένος ή ο ερχόμενος. Νεκρόν τετραήμερον προστάγματισο, εκ νεκράδων σύνδρομος Άδης Αφή και Λάζαρον, η Ανάστασης Χριστέ σίγαρ και ζωή, ενή εστερεώθη εκκλησία κράζουσα, ως αναευλογημένος ή ο ερχόμενος. Νεκρόν τετραήμερον προστάγματισο, εκ νεκάδων σύνδρομος Άδης Αφή και Λάζαρον, η Ανάστασης Χριστέ σίγαρ και ζωή, ενή εστερεώθη εκκλησία κράζουσαν, ως αναευλογημένος ή ο ερχόμενος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, άσατε λαοί Θεοπρεπώς εν Σιών, και ευχήν απόδοτε Χριστό εν Ιερουσαλήμ, αυτός έρχεται εν δόξη μετά Κυρία, ενώ εστερεώθη εκκλησία κράζουσα, ως αναευλογημένος ή ο ερχόμενος. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, άσατε λαοί Θεοπρεπώς εν Σιών, και ευχήν απόδοτε Χριστό εν Ιερουσαλήμ, αυτός έρχεται εν δόξη μετά Κυρίας, ενώ εστερεώθην η εκκλησία κράζουσαν, ως αναευλογημένος ή ο ερχόμενος.